Μινάς Ανουλακάκης. Πάμε, ξανά. Μινάς Ανουλακάκης, Burning Throwdown, Partner B, Team Spartans. Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, πάμε, 33, 34, 35, τα πήρες όλα μαζί, 36, 37, 38, 39, 40, άλλα 10 είναι. 41, 42, 43, 44, μπράβο. 45, μπράβο. 46, μπράβο. 47, μπράβο. 48, πάμε. 49, άλλο ένα. 50, πάρε, άλλο ένα. Ανάσα, πάρε ανάσα. Σε 10 μπαίνεις. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, μη σου φέρνει μακριά η μπάρα. 6, 7, μπράβο. Μπες. 8, πια στην μπάρα. 9, μπες. 10, πας καλά. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, μπες,
18, πολύ καλά πας, πολύ καλά, μπες. Μη σου πάει μακριά η μπάρα. 19. 19, πας καλά, γύρνα λίγο την μπάρα στην ευθεία της η κάμερα. Πάμε, στα 19 είσαι πολύ καλά, είσαι πάρα πολύ καλά. Μη μου κάνεις τέτοια τώρα, πας πολύ καλά, έχεις πολύ καλό χρόνο, μπες. Μπες Μινά, μην το σκέφτεσαι να βγεις, μην το σκέφτεσαι καν. 20, 1-1, πάμε, clean and jerk. 21. 22, πάμε. Είσαι πολύ καλός, είσαι πολύ καλός. Πάμε ρε, πάμε! Μου και μου πάμε! Ένα πόρτι! Πάμε! 24, πάμε. Είσαι στα μισά, Μινά, πάμε. Είσαι πάρα πολύ καλά από χρόνο. 25. 26, μπράβο, Μινά. Πάμε! 27, κατηφόρα είναι από εδώ και πέρα. Μινά είναι κατηφόρα. Σε λίγο θα έχουν τελειώσει όλα, Μινά, μπες. 28. Μπράβο ρε Μινά, πάμε, πολύ καλά είσαι. 29. Μπράβο! Πάμε 30! Μην το σκέφτεσαι, Μινά, μην το σκέφτεσαι. 30! Απλά κάνεις, απλά κάνεις. Πάμε, Μινά, πάμε. Πάμε, πες μου, Μινά. δεν κερδίζεις τίποτα. Μπες. Ρε, μπαίνεις. Πάμε. Είσαι στα 30. Δεν σε κάνεις πρώτη φορά βόλους, πάμε. 31. 32. Έλα! 33. Μπράβο. Πάμε Γαλλίο, πάμε. 34. Πολύ καλά είμαστε. Πάμε, Μινά. Πάμε, τελειώνεις. Ασταμάτητα. Μινά, θέλω 3 touch and go. Θέλω 3 touch and go. 35. Πάλι ρυθμό έτσι. 36. Μπράβο, ρυθμό. Κάνε ρυθμό. Πάμε. 2 ανάσες και το φινικιά. 37. Πολύ καλά. Πάμε το γρήγορα. 37. Μινά. Μπες. Ξαναντάσου το μπες. Φώτινα. Μπες, μετά είσαι στα πόδια, είναι εύκολο για σένα, Μινά. Πάμε. Πάμε Μινά. Πάμε Μινά. 38. Έλα ρυθμό. Πάμε. 10, τελειώσαμε. 10. 10, έλα. 39. Πάμε Μινά. Πάμε. 40, Μινά, πάμε τώρα. Αλλά μόνο 10. Μόνο 10, δεν σταματάς τώρα. Πάμε ρυθμό. Πάμε, Μινά, πάμε. Μινά, μην το σκέφτεσαι. Μην το σκέφτεσαι καθόλου. Μπες, 10 είναι. Θα πάρεις σε λίγο ανάσα. Πάμε. Μπράβο. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Πάμε Μινά. 42. Πάμε αυτό. Πάμε. 43. Πάμε. Τέλεια, αυτό είναι. 44. Μπράβο. 6 μόνο. 6 Πάμε, μόνο. 44. Μινά. Όχι τώρα, μετά. Κάνα αυτά και μετά παίρνεις. Έλα. 45. Είσαι πολύ καλός, Μινά. Είσαι πολύ καλός. 5 μόνο και παίρνεις 2 ανάσες. Πάμε. 46. Μπράβο, Μινά. Μην το σκέφτεσαι. 4 και παίρνεις 47. Πάμε, 2. 48. Πάμε, Μινά. 49. Πιο πίσω, Μινά. Πάμε, μπαίνεις, Μινά, μπαίνεις. Μινά, πάμε. Πάμε. Σε 10. Σήκω, Μινά, σήκω. Τώρα είναι όλα, τώρα είναι. Τώρα περνάμε. Πάμε, τώρα περνάμε. 3, 2, 1. Πες, Μινά. Μισό λεπτό rest έχεις πάρει. Πάμε. Έλα. 2 κάνει, όχι 1. Πάμε. 2, πάμε τώρα. 3. 4. Κράτο, Μινά. 6. Πολύ ωραία. 7. Μπράβο, ρυθμό. 8. Μην βιάζεσαι. 9. Μην βιάζεσαι.
Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Ρεγίνα, μπράβο, Ρεγίνα, πάμε. 12. Τέλεια είσαι, τέλεια. 13. Μπαίνεις, Ρεγίνα, μπαίνεις. Μπαίνεις σε 5, μπαίνεις σε 5, πάμε. 3, 2, 1. Πάμε. Σήκω, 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 πάμε. Έλα, είναι εύκολη άσκηση για σένα αυτή, Μινά. 14. 15. 16. 17. 18. Πάμε, Μινά, πάμε. 19. 20. Κάνε τα μισά τώρα. 21. Πάμε. Μινά, βγαίνεις στον χρόνο που το θέλεις, πες. Βγαίνεις στον χρόνο που το θέλεις. 3, 2. Πάμε, Μινά, πάμε, πάντα, Μινά, πάμε να περάσουμε. Πάμε. Πες και κάνε λίγα. Έχουνε μείνει λίγες. Κάνε λίγα. Με μικρό ρες. Έλα. Έλα, πάμε. Πόσα. 22. 23, πάμε. 24. 25. Πάμε, πάμε. 26. 27. Τέλεια, τέλεια. 28. Πάμε. 29. Άλλο ένα. 30. Πάμε. Πάμε 10-10 τα επόμενα. 10-10. Έλα εδώ, Μινά, δεν θέλει μαγνησία, έλα εδώ. Ας τη μαγνησία τώρα, Μινά. Σπρώξε λίγο την μπάρα. Λίγο την μπάρα σπρώξε στο κέντρο. Μικρόνες θα παίρνεις, έλα. Ψηλέ, σπρώξε λίγο την μπάρα στο κέντρο. Πάμε, πάμε. Αγγέλη, Πάμε την μπάρα. Πάμε την μπάρα. πάμε, Μινά, πάμε. Πες, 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 πες. 10-10. Κάνε τάντρα, πάμε. Έλα, κόκκινο. Πάμε. Ένα. Ένα, όλα, όλα, όλα. Δύο. Μπράβο. Ρυθμό, πάμε. 4. Πέντε. Τελείωσε. Πάμε. Έξι. Πάμε, τελείωσε. Πάμε. Εφτά. Μπορείς κι άλλα. Πάμε, 8, τέλεια. Άλλα τρία. Έλα. Εννέα. Άλλα δύο. Πήρε κι άλλα, κι άλλα, κι 40. άλλα. Μπράβο, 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 μπράβο. Μινά, μην πάει 12. Πες, πες, άλλα 10 πριν το 12. Πες, Μινά. 10. Γεια στην μπάρα, Μινά. Δύο. Τρία. Πάρτα όλα. Τέσσερα. Πάρτα. Πέντε. Πάρε τα όσα μπορείς να σπέσεις. Έξι. Επτά. Οκτώ. Πόσο κρατήσεις. Άλλα 2. Εννέα. Άλλο ένα. 10. Μισό λεπτό να πάρω τα κιλά. Γιατί άλλα. Πήγανε, μπράβο. Το πεταμένο. Πάλι πόσο και κάτι πρώτα φορά. Τι κάνει,